Ωρε, μωρέ σου φεύγουν τα μαλλιά μου, ρε. Κάτσε εκεί. Ωραία, κάτσε εκεί. You attract people. Τρίβονται, χαϊδεύονται. Με εκείνα και με τούτα μας τα έπαιξες ρε Βιολέτα. Άντε, δείξε μας αυτά τα 5 λεπτά, να δούμε τι. Μέλισσες βλέπω εδώ. No good. Λοιπόν, φύγε μωρή από την κάμερα. Λοιπόν, θα σταθούμε στο ματ με τα πόδια στο άνοιγμα των ισχύων. Ένα πρωινό stretching, εισπνέω, τραβάω ψηλά να μακρύνω. Εκπνέω το πηγούνι προς το στήθος. Αφήνω το πάνω μέρος βαρύ να με τραβήξει κάτω η βαρύτητα. Και χαλαρώνω. Χαλαρά εδώ, γόνατα λυγισμένα αν δεν φτάνεις κάτω. Θα αγκαλιάσεις τους αγκώνες σου και θα κάνεις λίγο rock. Side to side. Μαλακά. Τέλεια. Αφήνω χέρια, λυγίζω πόδια, μέσα ο ποπός και ανεβαίνω. Εισπνέω πάνω. Μακραίνω. Εκπνέω πηγούνι προς το στήθος. Άλλη μία να κατέβω κάτω. Πολλές μέλισσες βλέπω εδώ. Ωραία, λύγησε τα πόδια όσο χρειάζεται. Φέρε τα χέρια στη γη και περπάτα μπροστά. Μπροστά να έρχομαι στα 4. Εισπνέω, θα αφήσω την... Δεν βγαίνει στα ελληνικά ρε πούστη μου. Θα αφήσω την κοιλιά μου να πέσει προς τα κάτω, να ανοίξει το στήθος, να κοιτάξω μπροστά, σαν να λες τον άντρα σου I'm ready. Και μετά του λέει μιαου, δεν θέλω. Σπρώξε τη γη να καμπουριάσεις. Εισπνέω, ανοίγω, μακραίνω, κοιτάω μπροστά. Εκπνέω σαν τη γάτα, σπρώχνω. Άλλες 2, εισπνέω, όμοι μακριά από τα αυτιά, τεντώνω. Εκπνέω, καμπουριάζω. Και επιστρέφω στην ουδέτερη θέση. Κρατάω την λεκάνη σταθερή. Δεξί χέρι φεύγει στο πλάι. Εισπνέω, να ανέβω ψηλά, να πιάσω τον ουρανό, να πιάσω το μήλο, να το φέρω κάτω από την αριστερή μου μεριά. Λύσε τον αριστερό αγκώνα, έτσι ώστε να μπορείς να μπεις βαθιά. Σπρώχνω με το αριστερό χέρι, να ανέβω ξανά, να πιάσω άλλο ένα μήλο. Εισπνέω. Εκπνέω. Να κάνεις στροφή σπονδυλική στήλη. Άλλες 2, εισπνέω. Σκέψου ότι η σπονδυλική σου στήλη είναι μια πετσέτα με νερό και τη ραγίζεις. Εκπνέω, μπαίνω μέσα. Άλλη μία. Εισπνέω, ανοίγω, σπρώχνω με το αριστερό να ανοίξουν οι ώμοι και επιστρέφω στη γη, πάμε από την άλλη μεριά. Αριστερό χέρι στο πλάι. Το δεξί χέρι σπρώχνει, να ανέβω, να ανοίξω ψηλά. Εκπνέω, να το φέρω από κάτω. Λυγίσε το δεξί, να μπεις βαθιά. Good, σπρώξε, εισπνέω, ανεβαίνω. Σκάει ο Τζίτζι Καστηριά. Μεγάλη χάρη σας. Σπρώχνω. That's so good. Άλλα 2, εισπνέω ψηλά. Ήρθα εδώ μωρή. Μπαίνω μέσα. Έλα, άλλη μία. Δεν γκρινιάζεις. Επιστρέφω αριστερό χέρι στο πάτωμα. Ωραία, τώρα κρατάω τη σπονδυλική μου στήλη σε ουδέτερη θέση. Λίγο αγκαλιάζω μέσα. Σουπ, τα πλευράκια, μέσα αφαλώς. Σπρώχνω, τα χέρια είναι δυνατά. Δεξί πόδι θα φύγει πίσω, θα ανέβει ψηλά. Εκπνοή θα το φέρω προς το στήθος. Εκπνέω, κλωτσάω πίσω, να νιώσω το γλουτό να δουλεύει και το φέρνω μέσα. Όχι like this. Control. Μόνο το πόδι πάνω και μέσα. Να ξυπνήσει ο γλουτός. Θέλω να το πεις αυτό warm-up, θέλω να το πεις mobility training, ό,τι γουστάρεις. Το κρατάμε λυγισμένο και τώρα πάμε έξω. Θα ανακατουράω σαν σκύλος. Και κάτω. Αλλά με control. Δεν αφήνω το σώμα μου να πάει βάρκα. Το γυαλό. Πάνω. Και κάτω. Just for two. Λαχάρο. Just for two. Ωραία, τώρα θα κάνω κύκλο. Το γόνατό μου έχει ένα στυλό και θέλω να κάνω κύκλο. Πάνω. Και κάτω. Βλέπω κύκλους, έτσι, κάτι μεγάλο. Open, circle back και κάτω.
Τώρα maybe είναι ο κύκλος να είναι μικρό, δεν πειράζει. Να δουλέψει η άρθρωση. Ναι, πρέπει να κινείται. Παλάκια. Άλλη μία. Χριστούλη μου, φέρ το κάτω. Έξω, τεντωμένο πόδι. Θα στείλω τον ποπό πίσω. Να ανοίξουν όλα αυτά εδώ. Και μπροστά. Και αναπνέω. Εσύ πας μέχρι εκεί που νιώθεις ok. Όχι πόνο, όχι τίποτα. Έτσι μια discomfort, αλλά το κοντρολάρεις. Άλλη μία. Ωραία, το ίδιο πόδι το φέρεις πίσω. Θα καμπουριάσεις, να φέρεις το γόνατο προς το στήθος. Να το περάσεις ανάμεσα τα χέρια. Δεν φτάνει. Πιάστο. Και φέρτο. Θα φέρεις το λεκάνη κάτω και θα ανέβεις πάνω. Ωραία, βάζεις την ουρά μέσα. Να ανοίξει η αριστερή πλευρά. Και ανοίγω χέρια ψηλά. Εισπνέω. Αλληλούια. Σιγά θα φέρω τη λεκάνη προς τα πίσω. Θα τεντώσω το δεξιπόδι και τα χέρια με ρυθμό θα φύγουν πίσω. Η σπονδυλική στήλη είναι ευθεία. Δεν είμαι καμπούρο. Τεντώνω. Ενεργά χέρια. Ξαναλυγίζω δεξί. Αφήνω τη λεκάνη να έχει κάτω. Εισπνέω, ανοίγω χέρια. Αλληλούια. Φέρνω λεκάνη πίσω. Τεντώνω δεξί. Χέρια πίσω. Να νιώσει αυτό εδώ. Λαλά. Ωραίο, άλλη μία. Στάζει υδρότας. Βρωμάω. Πίσω με control. Φέρε τα χέρια στη γη. Λύγησε το δεξί πόδι. Πατάς το αριστερό πόδι. Πατάς το αριστερό χέρι. Σήκωσε. Τα πόδια δεν είναι strong. Εισπνέω, πιάσε πάνω. Εκπνέω κάτω. Άλλη μία. Ωραίο, φέρ το κάτω. Σήκωσε το λεκάνη. Και δεξί πόδι θα πάει πίσω. Τα πόδια στο άνοιγμα των ισχύων, τα χέρια στο άνοιγμα των ώμων. Δεν μπορείς να την δώσεις. Λύγησε τα γόνατα και άνοιξε τον ποπό σου ψηλά στον ουρανό, να έρθει το στήθος προς τα ισχύα, προς τα μπούτια σου. Αλλά κοίτα, όχι έτσι. Βάλτε τα πλευράκια μέσα, σπρώξε, να ανοίξουν οι ώμοι, ενεργοί. Οι ώμοι έρχονται προς τα αυτιά. Ας το κεφάλι ελεύθερο. Και έλα κάτω. Αστεράκια, να κατέβει λίγο το αίμα στο κεφάλι. Να γίνει λίγο restart, Τι κάναμε τώρα, πού ξεκινήσαμε? Θα γυρίσω ανάποδα να με βλέπεις. Θυμάμαι, νομίζεις τι έκανα? Αριστερό πόδι, τεντωμένο. Ισχύα, τετραγωνισμένα. Κάτω αυτό το αριστερό ισχύο. Πάνω, να σφίξει ο κόλλος, να κουμπίσω κάτω. Με control. Δεν βουλιάζω. Σπρώχνω. Πάνω και κάτω. Ξέρω εγώ, κάνει 2-3 ακόμα. Νομίζεις εγώ μετράω? Όχι. Τελευταίο. I'm shaking. Ωραία, τώρα λύγησέ το μέσα και κλώτσα. Εισπνέω. Εκπνέω. Εισπνέω. Εκπνέω. Μακρύς ο λαιμός. Chin to chest. 2 more. Έλα εδώ μου, χοντρούλα. Έλα. Αυτό το πόδι μου. Κρατάω το πόδι λυγισμένο. Ο σκύλος τώρα. Και κάτω. Νιώσε τον ποπό να δουλεύει στο πλάι. Και κάτω. Και κοιτάει γιατί σου λέει τι κάνει αυτή. Κάνα το σκύλο. Σου είναι μεσημέρι. Και τώρα πάμε να δούμε τις κύκλους. Το γόνατο προς το στήθος. Κράτα το κορμί σου σταθερό, ενεργός ο κορμός. Ελέγχεις την κίνηση. Δεν πάμε like this. Λαχάνιας. 2 ακόμα. Άλλος ένας κύκλος. Και τώρα θα το ανοίξουμε στο πλάι. Flat πατούσα, αν γίνεται. Δεν είναι πάνω, εντάξει, δεν είναι και κάτι. Σπρώχνω λεκάνη προς τα πίσω. Και έρχομαι μπροστά. Έλα εδώ μωρή, αυτό πρέπει να είναι άγιος, παιδιά. Σπρώχνω πίσω. Και μπροστά. 2 ακόμα. Δεν είμαι καμπούρο. Σπρώξε τη λεκάνη πίσω. Να νιώσει το στρες. Άλλη μία. Οι μέλισσες με κυνηγάνε. Έλα μπροστά. Κλώτσα το πίσω. Καμπούριασε, φέρ το προς το στήθος. Φέρ το ανάμεσα τα χέρια σου. Πιάστο.
Σταθερή πατούσα κολλημένη στο έδαφος. Λεκάνη προς τα κάτω. Ανεβαίνω πάνω να βρω λίγο. Πάρω μια ανάσα. Βάζω μέσα την ουρά. Να νιώσω το στρέτσο εδώ δεξιά. Και χαλαρά κάτω. Να πάνε τα ισχύα. Δεν σπρώχνω. Μαλακά. Εισπνέω, ανοίγω. Αλληλούια. Φέρνω λεκάνη προς τα πίσω. Τεντώνει το αριστερό πόδι. Κουνιέσαι με control, balance. Χέρια πιάνουν προς τα πίσω. Αν μπορείς να το κάνεις και flex το πόδι, να μπεις πιο δυνατά. Πες κάτω μπροστά, μια χαρά είναι και έτσι. Λυγίζω αριστερό κάτω, θα λέγα η λεκάνη. Εισπνέω, ανοίγω. Εκπνέω, λεκάνη προς τα πίσω. Ωραία, λυγίζω το αριστερό πόδι, χέρια στη γη. Πατάω δεξιά πατούσα, δεξί χέρι, σπρώχνω, δυνατά πόδια, εισπνέω, ανοίγω. Εκπνέω κάτω. Άλλη μία. Και κάτω. Χέρι στο πάτωμα. Σήκωσε τη λεκάνη. Κάνε step πίσω. Ωραία. Φέρε το βάρος σου μπροστά στα χέρια σε μία plank με τα γόνατα κάτω. Φανταστικό. Σιγά σιγά με έλεγχο. Αφήνω τη λεκάνη να βιλιάξει προς τα κάτω. Ανοίγω το στήθος, κοιτάω μπροστά. Αν αυτό είναι too much, έλα πιο κάτω. Και από εδώ βάζω μέσα στα πλευρά. Στέλνω λεκάνη πίσω. Σαν ένα active child pose. Έρχομαι μπροστά, σαν κύμα. Πνεύσω τη λεκάνη να μαλακώσει, να ανοίξω το στήθος. Mobilizing the spine. It was meant to move, remember? Push the hips back. Έλα μπροστά. Κυλιακή είναι ενεργή, δεν αφήνω έτσι. Ενεργά, σηκώνω ψηλά από το στήθος και χαλαρώνω προς τα κάτω. Κάνω λίγο rock. Θα ανέβω ψηλά, θα κοιτάξω πίσω από τον αριστερό μου ώμο, στο κέντρο, το δεξί ώμο, στο κέντρο, κατεβαίνω, σπρώχνω πίσω, ανοίγουν τα γόνατα, έρχονται μαζί τα ποδαράκια, όπως τα λένε, big toes. Κάθομαι πίσω, περπατάω μπροστά, να φέρω την κοιλιά μου, το στήθος, το forehead, στο έδαφος. Να μείνω εδώ, να πάρω μια βαθιά εισπνοή, εκπνοή. Να περπατήσω τα χέρια αριστερά, να φέρω δεξί πάνω το αριστερό, να εισπνεύσω, να νιώσω τη διάταση στη δεξιά μεριά του κορμού, εκπνοή. Πάμε και μία δεξιά, αριστερό χέρι πάνω από το δεξί. Αυτό είναι πάνω από 5 λεπτά, αλλά δεν πειράζει. Εισπνέω. Εκπνέω. Επιστρέφω στο κέντρο. Φέρτα πάλι κοντά σου, τα χέρια, ανέβα. Voila. That's it. You're ready to go. See you on the next one. Μιλάμε υδρόταση. Ωραία.